Τότε ο τρελός επίδειξε κατά μεσής τους άτεους και τους εκοίταξε άγρια. Ρωτάτε πού πήγε ο Θεός? Εγώ θα σας το πω, τους είπε. Τον εσκοτώσαμε. Εσείς και εγώ τον εσκοτώσαμε. Όλοι εμείς είμαστε οι φωνιάδες του. Μα πώς το κάναμε τέτοιο κακό? Ποιος εμπόρεσε και άδειασε τη θάλασσα? Ποιος μας έδωκε το σπόγκο και σβήσαμε τους ορίζοντες? Πώς έγινε και απομαγνητήσαμε τη γη από τον ήλιο? Για πού τραβάει τώρα η γης? Εμείς για πού τραβάμε χωρίς τον ήλιο? Είδες πως γκρεμιζόμαστε τραβώντας μπροστά, τραβώντας πίσω, πλάι, πάνω, κάτω, τραβώντας σε κάθε σημείο. Στέκει ακόμα στη θέση του το πάνω και το κάτω? Η στράτα τώρα δεν είναι για μας μια περιπλάνηση μέσα στο ατέρμονο τίποτα? Η ανάσα από τον άδειο χώρο δεν μας παραφυσάει θανάσιμα? Η παγωνιά μας δεν γίνεται πιο παγερή? Νύχτα πάνω στη νύχτα δεν μας κυκλώνει ζωφερότερη η νύχτα? 10 η ώρα το πρωί και πρέπει να ανάψουμε φανάρια. Και για ακούστε τους νεκροθάφτες, το σάλαγο που κάνουν καθώς ενταφιάζουν το Θεό. Δεν ακούτε πως μυρίζει η θεϊκή αποσύνθεση? Γιατί και οι θεοί σαπίζουν. Πέθανε ο Θεός. Ο Θεός είναι νεκρός. Και αυτοί που τον εφώνεψαν είμαστε εμείς, φωνιάδες πάνω από όλους τους φωνιάδες. Και ποιος θα μας παρηγορήσει? Το παντοδύναμο και το πανάγαθο, εκείνο που ως τώρα συνάρμοζε τον κόσμο, στάζει αίματα ανάμεσα στο χέρι μας. Ποιος θα σκουπίσει τα ματωμένα μαχαίρια μας? Ποια άγια ύδατα θα μας σταθούν καθαρμός? Τι λογή σε ορτές αγνιστήριες και ποιους αγώνες ιερούς θα θεσπίσουμε? Το μέγεθος μιας τέτοιας πράξης είναι πάνω από το μέτρο των ανθρώπων. Τώρα πρέπει οι ίδιοι να γίνουμε θεοί. Μόνο έτσι θα σταθούμε στο ύψος της πράξης του φόνου. Γιατί δεν αιματάγινε φοβερότερη πράξη. Εκείνοι που θα ζήσουν μετά από μας, έχοντας πίσω τους ένα τέτοιο έργο, θα ζήσουν σε μια εποχή ανώτερη από όλες τις εποχές ως τώρα. Στο σημείο αυτό ο τρελός αισιόπασε και γύρισε τα μάτια του στους ανθρώπους τριγύρω του, και οι άνθρωποι τον εκοίταζαν τώρα και μοιάζαν σιωπηλοί και αμήχανοι. Ο τρελός βρόντιξε τότε το φανάρι του στη γης και το φανάρι εσβήστηκε σπάζοντας σε 1000 κομμάτια. «Φτάνω νωρίς», τους είπε. «Φτάνω πριν από το πλήρωμα του χρόνου. Ετούτη η πελώρια πράξη βρίσκεται ακόμη καθοδόν. Ταξιδεύει. Δεν εκτύπησε ακόμη τα αυτιά των ανθρώπων. Οι αστραποί και οι βροντοί χρειάζονται χρόνο. Το φως των αστέρων χρειάζεται χρόνο. Οι πράξεις των ανθρώπων χρειάζονται χρόνο από τη στιγμή που γίνανε ως τη στιγμή που θα φτάσουν στα αυτιά και τα μάτια τους. Και η πράξη τούτη είναι η πιο μακρινή από τα μακρινά αστέρια. Και όμως αυτοί που την έπραξαν είμαστε εμείς. Λένε ακόμη πως την ίδια μέρα ο τρελός μπήκε σε πολλές εκκλησίες και συνέθεσε θρηνητικό το ειδικό του ρέκβιεμ για τον αιώνιο θάνατο του Θεού. Ύστερα βγήκε και είπε τα στερνά του λόγια. Και τι είναι τάχατες οι εκκλησίες των ανθρώπων αν δεν είναι ο τάφος και το μνήμα του Θεού? Επειδή σας έχω κουράσει, θα πω πολύ συνοπτικά σε 5 λόγια τι σημαίνει η πρόταση για την ίδια ότι ο Θεός είναι νεκρός, ότι δεν υπάρχει πολλές που σκοτώσει μέσα. Ο Χάιντεγκερ, που επιχείρησε να ερμηνεύσει τη φιλοσοφία του Νίτσε μαζί με πολλούς άλλους, μίλησε για φολέντετε μεταφυσική. Ολοκληρώθηκε η μεταφυσική. Έκλεισε ο κύκλος του ανθρώπου. Ο άνθρωπος κλείστηκε μέσα σε ένα κέλυφος, έχασε τις μεταφυσικές του πηγές, την πίστη του σε ένα επέκεινα, σε ένα μετά τα φυσικά, σε ένα εκείτεν, στέγνωσε η ανθρώπινη ψυχή,
Δεν υπάρχει ανθρώπινη ψυχή, έγινε ψυχολογία η ανθρώπινη ψυχή. Πρέπει να φανταστούμε το πράγμα. Εδώ θα βάλετε βιομηχανική επανάσταση στη μέση, θα βάλετε σύγχρονη μικροτεχνική τεχνολογία, θα βάλετε το εργαλείο, τι ρόλο παίζει στη ζωή μας, έτσι. Θα βάλετε τον τρόπο που ζούμε. Για να καταλάβουμε τι σημαίνει ολοκληρωμένη μεταφυσική, φανταστείτε αυτό το νέφος που μας σκεπάζει, έτσι, αυτό το νέφος των ρήπων στην Αθήνα και είμαστε από κάτω. Με αυτή την έννοια μιλάει για ολοκλήρωση της μεταφυσικής, πέθανε ο Θεός που λέει ο Χάιντεγκερ. Ή φανταστείτε το φαινόμενο του θερμοκηπίου που μας σκεπάζει σαν μια ομπρέλα και μας στερεί τη σχέση μας, τη διαλεκτική μας με τη φύση, τη γνήσια. Κάπως έτσι, πολύ αδρά σας λέω τι σημαίνει ολοκλήρωση της μεταφυσικής, πέθανε ο Θεός. Συμπτώματα του θανάτου του Θεού, θα τα αναφέρω ονομαστή αγαπητοί μου φίλοι, και εσείς ύστερα προβληματιστεί απάνω, θα μπορούσαμε να τα αναλύσουμε, αλλά θέλω να σας καταπονήσω πολύ. Πρώτον, το δημογραφικό πρόβλημα. Η μεγαλύτερη απειλή για την ιστορία, για τις μελούμενες γενιές. Εάν παρακολουθήσετε τις στατιστικές, 20.000 χρόνια πήγαινε έτσι. Πολύ βραδύς ο ρυθμός. Από το 1860 πάει έτσι. Εντελώς κάθετα. Αν δείτε σχετικά σχεδιαγράμματα. Έτσι. Αυτό που λέμε ως το 1860 να γίνει 1 δισεκατομμύριο ο πληθυσμός της γης και σήμερα έχει φτάσει στα 6. Η αύξηση αυτή, η πληθυσμιακή έκρηξη, το τι κακά θα γεννήσει, μπορεί κανείς εύκολα να το καταλάβει. Γιατί σήμερα ο άνθρωπος δεν είναι σαν τους αχαρνείς της εποχής του Αριστοφάνη που ζούσαν με σκόρδο και κρεμμύδι. Σήμερα θέλουμε το κομμάτι το ψωμί να φάμε, αλλά θέλουμε κι άλλα. Θέλουμε και τη μερίδα μας στο πετρέλαιο, θέλουμε και τη μερίδα μας στον ηλεκτρισμό, θέλουμε και τη μερίδα μας στο καουτσούκ, θέλουμε και τη μερίδα μας την αλουμίνα, θέλουμε και τη μερίδα μας τα μέσα ενημέρωσης, τα βιβλία κτλ. Η ανάσα του ανθρώπου είναι δηλητηριώδης για τον συνάνθρωπο, λέει κάπου στον Εμίλιο ο Ρουσό. Έχει τόσο πυκνώσει ο πληθυσμός που είναι η μεγαλύτερη απειλή το δημογραφικό πρόβλημα. Μιλάω σε παγκόσμια κλίμακα, Μην κολλήσετε και τη στάμπα του εθνικού μειολότη. Μιλάω σε παγκόσμια κλίμακα. Δεύτερον πρόβλημα. Δεύτερον σύμπτωμα της αποσύνθεσης του πολιτισμού είναι το οικολογικό. Τι να αρχίσουμε να πούμε για αυτή την φρίκη που παρουσιάστηκε τα τελευταία 50 χρόνια. Απλώς το αναφέρω ονομαστή. Έχετε εικόνα όλοι. Και πόσο απειλητικό είναι αυτό το πρόβλημα. Πρέπει να φυσήξει αέρας για να αναπνεύσουμε. Όπως έλεγε ο Ευρυπίδης, πρέπει να φυσήξει αέρας για να φύγουν τα πλοία από την αυλίδα. Τρίτον, είναι το πυρηνικό. Ο πυρηνικός κίνδυνος. Μη μας εξαπατάει αυτή η φαινομενική εξωτερική δύναμη μακροπολιτική ότι δεν υπάρχει ο κίνδυνος του πολέμου, αγαπητοί μου φίλοι. Ο πόλεμος ήταν το σταθερό σύνδρομο του ανθρώπου. Τι γίνεται πάνω σε αυτό το χώρο. Ο Αϊνστάιν και ο Φρόιντ σε μια αλληλογραφία που είχαν πει ότι για να γλιτώσει ο άνθρωπος από τον πυρηνικό όλεθρο και τον εξαφανισμό του πρέπει να αλλάξει δομή σκέψης. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Να πάψει να βλέπει με εντελώς διαφορετικό μάτι. Αλλά πάνω σε αυτό δεν έχουμε δει κανένα δείγμα και καμία πρόοδο. Ο άνθρωπος σκέφτεται με τις παλιές ιστορικές κατηγορίες, ενώ έχει γίνει αυτή η φοβερή τομή, το πυρηνικό. Τέταρτον, είναι το υπεριαλιστικό. Ο πλανητάρχης μετά μάλιστα την κατάρρευση των χωρών του υπαρκτού σοσιαλισμού, ο πλανητάρχης που λέμε σήμερα, ένας νέος Τιβέριος δηλαδή, ή ένας νέος Καλιγούλας, γιατί ο Τιβέριος ήταν και βασιλιάς φιλόσοφος, και κυβέρνησε ένας νέος Καλιγούλας, νέωνας απλά σύντομη και όμως πλανητάρχη, ποιος παίρνει τις αποφάσεις. Και όλοι αυτοί, όταν λένε υπεριαλιστικό, εννοούμε την τρομακτική αδικία στα 4,5 δισεκατομμύρια άνθρωποι, αυτή η ασιτεία και η αβιταμίνωση για να ζήσουν αυτές οι 7 ανεπτυγμένες χώρες. Το πρόβλημα λοιπόν το υπεριαλιστικό. Συναφές με αυτό είναι και το πρόβλημα της λαθρομετανάστευσης. Δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει πόσο έρχεται απειλητικό. Όλα αυτά τα δισεκατομμύρια από τον τρίτο κόσμο που βλέπουν σαν παράδεισο τις χώρες αυτές στην Ευρώπη κτλ. Είναι δείγματα εκείνου που έγινε στην ιστορία με τους Αττήλες, οι μεγάλες μεταναστεύσεις των λαών αμέσως μετά τους πρώτους μεταξυλλογικούς αιώνες, η Τζιγής Χάν και όλα αυτά τα πράγματα. Τι θα γεννήσει. Άλλο σύμπτωμα είναι η ανεργία η φοβερή. Είδατε εχθές για την κόρη κάποιου υπουργού μιλούσε ολόκληρη η Ελλάδα για μια θέση εργασίας.
Ξέρετε τι μας περιμένει, τι περιμένει τα παιδιά μας με την ανεργία. Με την έννοια αυτή, και βέβαια δεν πρέπει να ξεχάσουμε το ευδαιμονιστικό ιδεώδες εποχής. Αυτή είναι η χολέρα στις χολέρες πια, ότι ζητάμε συνεχώς υλικά αγαθά, εξαντλούνται οι φυσικοί πόροι, αυτά που λέγαμε, αυξάνει ο πληθυσμός, αυξάνονται οι ανάγκες, με γεωμετρικό ρυθμό πάμε δηλαδή κατά Κρυμνού και κατά Ισραήλ. Το ευδαιμονιστικό ιδεώδες, η καταναλωτική κοινωνία που λέμε, που είναι ανάγκη, δεν είναι πολυτέλεια για να συντηρούνται οι βιομηχανίες ή οι εργασίες, οι θέσεις εργασίας. Και να δούμε και λίγο στα δικά μας